Σουλτάνος Μαχμούτ πρόσταξε να του φέρουν τη χάρτα του ντοβλετιού του και να του δείξουν σε αυτήν που βρίσκονται τα ψαρά, που και τις αρμάδες του περιφρόναγαν και τα τελίνια του καίγανε και μπλόκο κράταγαν στους καζάδες της Ανατολής και καταδρομές κάνανε και χάλαγαν κάστρα και πολιτείες του. Οι βεζιράδες του και τα ρετζάλια του κουβάλισαν τη χάρτα, την ξετύλιξαν, την άπλωσαν στα πόδια του θρόνου και του δείξαν κατά μεσή στην άσπρη θάλασσα μία κουκίδα. Την κοίταξε, απόρρισε και τότε ο Ζήλουλάχ, δηλαδή η σκιά του Αλλάχ πάνω στη γη, την έξισε με τον ήχη του, δίχως να πει τίποτα άλλο. Κατάλαβαν οι υποτακτικοί του. Τα ψαρά έπρεπε να λείψουν από το πρόσωπο της γης, γιατί αλλιώς κινδύνευαν τα ίδια τους τα κεφάλια. Σαν γλυκό χάραξε η Κυριακή 22 του Ιούνιου, επάνω στο Παλιόκαστρο, ανέμιζαν δυο πατιέρες. Οι γαλανόλευκοι, με σταυρό στη μέση, όπως την όρισε η συνέλευση της Επιδαύρου, και οι ψαριανοί, με κόκκινο σταυρό και κόκκινα γράμματα. Ελευθερία ή θάνατος. Από τα τελίνια, τις φρεγάδες και τα τρανσπόρτα ξεπλευρίζουν σαλούπες, σκαμπαβίες και λαντσιόνια γεμάτα από ασκέρια της Ανατολής. Ήτανε τα πιο φανατισμένα απ' όλα, καθώς είχαν ορκιστεί να πάρουν εκδίκηση για όσα τράβηξαν από τις επιδρομές των ψαριανών. Η προσταγή του Καπουδάν Πασά στους Μπέιδες και τους Βαβασάδες ήταν τούτη. Να βαρυθεί σήμερα η Τάπια, όσοι κι αν χαθούν. Βιαζόταν να πάρει το Παλιόκαστρο, γιατί φοβόταν μη τυχόν φανούν τα Ιδραίικα και τα σπετσιώτικα καράβια και τον εμπόδιζαν να αποτελειώσει τη δουλειά. Ξεπάρκαναν οι Ανατολίτες. Όταν όμως είδανε πως τα τουρκικά κουφάρια κοιτώταν τέζα στην πλαγιά και άκουσαν πως ο στήθος φανέρωσαν οι κλεισμένοι, κιόπτεψαν και αρνήθηκαν να κάνουν γιουρούσι. Τότε ο Χοσρέφ βγάζει στην ξηρά τους γαλιοντζίδες του, πιάνουν τις πλάτες τα σκαιριού με γυρισμένες τις μπουρκες των δουφεκιών τους πάνω του. Είτε κάνετε ρεσάλτο, τους μιλάνε, είτε σας ανοίγουμε φωτιά εμείς και λιώνετε ως το τελευταίο. Αυτά μας πρόσταξε ο Βεζίρης. Πίσω, ο χαμός από το σμαγκλίδικο του Φέκη. Μπροστά, η μάντρα του Παλιοκάστρου. Μπήγουν τις πολεμιστήριες κραυγές και χυμάνε, όσο που τα κανόνια της Αρμάδας και του Αϊ Νικόλα βαράνε το Παλιόκαστρο. Κοκκινίζει πλαγιά από καφτάνια, σαλβάρια και σαρίκια. Θα έλεγες πως τίποτα της πια δεν τους κρατά. Κι όμως, όσο προχωράνε τόσο χαμηλμένη η λίνια τους, καθώς η κάθε πολεμίστρα ξερνάει ασίαστα το θάνατο. Οι πιο καρδιωμένοι από τους οχλούς φτάνουν στα μεταλλίζα της μάντρας. Δεν είναι το τέλος του δρόμου, μα της ζωής τους. Αναμετρέται η δύναμη με την απελπισία και η απελπισία βγαίνει με τούτη τη φορά νικήτρια. Γλυκάνε οι χαντούκιδες, πισοδρομάνε και παίρνουν πάνω στις κούρτες των παιδιών των γαλιοντζίδων. Λυσάνε οι πουλουκασάδες και τσαουσάδες. Βλασφημάνε, χτυπάνε. Ορτινιάζουν ξανά τα σκέλη και το ρίχνουν σε καινούργιο γιούζι. Ανεβαίνουν, φτάνουν, κάπως εισαρφαλώνουν τη μάντρα και πήγανε μέσα. Τους ρούχλησε το κάτσο. Μεσημέριασε πια όταν αποφάνηκε πως απότυχε και το δεσάλτο. Καταλάγιασε για λίγο το κακό, σαν να απότυχε και το δεύτερο δεσάλτο. Σόρμησε ο καπνός που τύλιγε τη μαύρη ράχη και ξαναφάνηκε να ανεμίζουν σε αυτήν οι παντιέρες της Λευτεριάς. Μα το Παλιόκαστρο
ζούσε τις τελευταίες δοξασμένες του ώρες. Πολλά από τα καμιόνια ήταν πια σκάρτα, καθώς ξεχαρβαλώθηκαν οι αλαμπάδες τους. Οι λιγοστοί αγωνιστές που απόμεναν ακόμη ζωντανοί δεν φτάνανε να τα κουλαντρήσουν και να κρατάνε σίγερα του φέκη. Αυτό το μήκυμα Πουσάντο κάθισε να κολατσίσει και κάπως να ανασάνει. Άρχισε πάλι να χαζιρεύεται για το ίσιο του γερούς. Καλοκαιριάτικη μέρα τράβαγε αργά προς το τέλος της. Στις 6 το απόγευμα δώσανε τα ρετζάλια το σινιάλο να ξεχυθεί πάλι τα σκέρι. Ανεμίζουν τα βαϊράκια και τραβάνε μπροστά σαν υπνοτισμένοι. Όσοι κι αν σκοτώνονται δεν λιγοστεύουν, καθώς άλλοι παίρνουν τη θέση τους. Σημώνουν. Βρίσκονται πια τόσο κοντά ώθροι και φίλοι που πολεμάνε και βρίζονται. Μα η φωτιά των κλεισμένων γίνεται όλο και πιο ανάρια, όσο και αν πλασχίζουν να την αφραντήσουν. Μαύροι, από την κάπνα του βαρουτιού που κόλλησε πάνω τους ο υδρότας, αγωνίζονται με όση πνοή απομένει ακόμα στα τρύπια τους στήθια. Οι οχτροί μυρίζονται την αδυναμία τους. Δίνουνε κουράγιο ένας στον άλλον και ορμάνε για το τελευταίο τους πείγμα. Σκαρφαλώνουν τη μάντρα και πιάνονται στα χέρια με τους μπλοκαρισμένους. Μαζεμένοι στα γκρεμνά, σήκωναν τα χέρια τους στον ουρανό. Οι ψαριανοί κράτησαν ολημερής δυνατό του φεγγίδι. Με το παλιόκαστρο ζούσε τις τελευταίες δοξασμένες του ώρες. Η ζυγαριά έγειρε. Η τελευταία τάπια της ελευθεριάς πάνω στα ψαρά ψυχομαχάει. Στην παρονταποθήκη, ο Αντώνης Βρατσάνος καταλαβαίνει πως έφτασε η ύστερη στιγμή. Ανάβει το ταυλί. Καρτεράει λίγο ακόμα να μπουν κι άλλοι οχτροί. Γύρω του, οι μάνες γονατίζουν τίποτα σφιχτά πάνω στα στήθια τους τα παιδιά, για να μην βλέπουν. Φωνάζουν. Βάλε φωτιά, Αντώνη! Της σκλαβιάς τους. Η αναδύναξη των ψαρών θα αδικεί μέσα στην αιωνιότητα.